Ακούγομαι. Καλημέρα σας, αγαπημένοι της Πολύμνιας. Ονομάζομαι Ανδρέας Ανδρέου και είμαι εδώ σήμερα για να προσφέρω μια ομιλία για ένα και μόνο σκοπό. Μιλάω για να αναδείξω τη σιωπή, τη δημιουργική σιωπή. Ας σκεφτούμε λοιπόν πώς θα ήταν οι άνθρωποι σε αυτόν ακριβώς το χώρο που βρισκόμαστε πριν περίπου 200 χρόνια, 300 χρόνια, πριν 1000 ή 2000 χρόνια. Σε αυτό ακριβώς το σημείο που εμείς μιλάμε, σκεπτόμαστε, δεν υπήρχε τίποτα. Υπήρχε μάλλον μία σιωπή της φύσης. Ο Einstein υποστηρίζει πως αυτή η σιωπή, αυτή η ηρεμία δεν υπάρχει στη φύση. Μπορεί να με περνάτε για τρελό, αλλά διαφωνώ. Υπάρχει αυτή η σιωπή, η δημιουργική σιωπή. Και είναι κάτι που έχουμε χάσει τελευταία. Αυτά τα χρόνια λοιπόν που προείπα, οι άνθρωποι ψάχναν κάτι να ακούσουν και έτσι δημιουργήσαν μουσική, μελωδία, ανέπτυξαν το λόγο τους και εν συνεχεία, πιο σύγχρονοι, έφτιαξαν κινητά και ηλεκτρονικές συσκευές με ήχους που προσπαθούν να μας ερεθίσουν τα αυτιά και να μας κάνουν να τους ακούσουμε. Προσπαθούμε όλοι να μας ακούσουμε και εμείς να ακούσουμε τους άλλους. Όμως κάτι χάσαμε με όλη αυτή τη βαβούρα, αυτή τη σιωπή, τη δημιουργική σιωπή. Ο Καβάφης μας είχε παροτρύνει κάποτε να μην εξευτελίζουμε τη ζωή μας. Μην την εξευτελίζεις όσο μπορείς, μέσα στην πολλή συνάφεια του κόσμου, μέσα στις πολλές κινήσεις και ομιλίες. Αυτό πρέπει να κάνουμε λοιπόν. Ο Αριστοτέλης είχε πει ότι οι άνθρωποι είναι ζώα πολιτικά, όντα κοινωνικά λέω εγώ, διότι φανταστείτε ο καθένας τον εαυτό του, μόνο του, με την ιδέα της ύμνησης του ρητορικού λόγου, σε αυτόν εδώ το χώρο όπως είμαστε, χωρίς κανέναν άλλον, με αυτή τη δημιουργική σιωπή. Θα ήταν το ίδιο. Ακόμα και μόνο η ομιλία να υπήρχε, που ας πούμε είναι το όλο νόημα, δεν θα ήταν το ίδιο. Η σκέψη, η αγάπη για αυτό που κάνουμε, τα βλέμματα που βλέπω, τα βλέμματα που αν κοιτάξετε γύρω σας θα δείτε κι εσείς, από όλες τις ηλικίες, από όλες τις ψυχές, από όλες τις ιδέες, θα καταλάβετε πως όλοι μας κρύβουν ένα και μόνο πράγμα μέσα τους. Μία σιωπή, μια δημιουργική σιωπή. Όσο και αν νομίζετε πως εν τέλει η κοινωνία μας είναι μια βαβούρα, άλλοι λένε μια σαβούρα, και διαφωνώ κάθετα, αυτή η σιωπή υπάρχει μέσα μας. Ας ψάξουμε. Και αν δεν καταφέρουμε να τη βρούμε, ας ψάξουμε στο διπλανό μας. Ξέρετε, σε αυτή την κοινωνία πολιτών, σε αυτή την ανθρωπότητα, είμαστε πολλά δισεκατομμύρια και όμως νιώθουμε τόσο μόνοι. Γιατί ίσως, αντί για τη δική μας σιωπή, πρέπει να ψάξουμε για την δημιουργική σιωπή του άλλου, για την ψυχή του άλλου. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς τον Ανδρέα. Και στο βίο περιμένουμε τη μαθήτρια Διαμαντοπούλου Γιολάντα.